Ήδη σε δύο πανεπιστήμια της Ελλάδας, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, στη Σάμο και στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, έχουν δημιουργηθεί οι πρώτες δύο ομάδες από παιδιά, από φοιτητές, που έχουν ξεκινήσει μάλλον αυτή την προσπάθεια. Να ψάξουν λίγο τα πράγματα. Δεν ξέρω, θα τους ρωτήσω τι αντιδράσεις υπάρχουν, θα τους ρωτήσω αν τους στηρίζουν οι καθηγητές τους. Έχουν να μάθουν πάρα πολλά πράγματα από τους νέους αυτούς. Αλλά έχει σημασία ότι για μια ακόμη φορά η νεολαία γίνεται πρωτοπορία σε μια προσπάθεια. Και να, που σε δύο ελληνικά πανεπιστήμια, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, κάποιοι φοιτητές δημιουργούν τις πρώτες ομάδες αναζήτησης και προσέγγισης του μεταφυσικού. Τα πρώτα τους βήματα σε αυτόν τον δρόμο θα είναι δύσκολα, γιατί δυστυχώς φαινόμενα και καταστάσεις που επιστημονικές ομάδες και καθηγητές σε πανεπιστήμια του εξωτερικού τα έχουν ήδη βάλει κάτω από το μικροσκόπιο του εργαστηρίου, εδώ, στην Ελλάδα, απορρίπτονται σαν ανοησίες και πνίγονται από τον συντηρητισμό και τις φοβίες σε κάθε τι νέο ενός κατεστημένου που δέχεται μόνο το ένα και ένα κάνουν δύο. Εμείς έχουμε κάποιο σκοπό, οι αντιδράσεις είναι χρήσιμες, αλλά πιο πολύ γίνονται από καθέδρας. Τι εννοώ? Ότι οι περισσότεροι νομίζουν ότι όλα αυτά τα θέματα δεν έχουν να προσφέρουν τίποτα, δεν είναι επιστήμη και τα αποκλείουν εντελώς. Αυτός ο τρόπος σκέψης ονομάζεται δογματισμός. Και εμείς αυτό ήρθαμε να ανατρέψουμε. Δεν έχουμε δόγματα και έχοντας καθαρό μυαλό και ανοιχτό στα πάντα, σύμφωνα με την κρίση του καθενός, ασχολούμαστε με διάφορα θέματα. Κάποτε τα παιδιά της εξέγερσης και των κοινωνικών ανατροπών τα έλεγαν αλήτες. Τώρα αυτά τα παιδιά που ασχολούνται με τα μεταφυσικά θέματα μπορούν να τα πούν αλαφροίσκοτα ή ανόητα. Πάντα η πρωτοπορία στα πρώτα της βήματα έμπαινε στο στόχαστρο της συντήρησης και των βολεμένων. Γι' αυτά όλα σας έλεγα στην αρχή του προλόγου ότι σήμερα το βράδυ πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί βλέπω νιάτα στο στούντιο, γιατί ανακαλύψαμε αυτές τις δύο ομάδες στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και Αιγαίου που ξεκινάνε αυτή τη δουλειά. Η παρέα μας, να ξεκινήσω από τους νέους, τους φίλους. Μινάς Παπαγεωργιού. Γεια χαρά σας, κύριε Χαρδαβέλα, και ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε. Καλησπέρα, κύριε Παπαγεωργιού. Τι κάνετε, καλά? Καλά, εσείς? Να μιλάμε στο ελληνικό, να μιλάμε στο πληθυντικό. Να μιλάμε στον ελληνικό, καλά. Να μιλάμε στο ελληνικό, γουστάρω. Λοιπόν, ο Μινάς Παπαγεωργιού είναι μέλος της φοιτητικής ομάδας Κέντρου Αναζητήσεων Πανεπιστημίου Αιγαίου και της ιστοσελίδας μεταφυσικό.gr. Από τον Μινά ξεκίνησε ουσιαστικά αυτή η εκπομπή σήμερα. Δηλαδή, με πήρε ένα τηλέφωνο, μου στείλε ένα φάξ, μου είπε ότι είμαστε κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι φοιτητές που κάνουμε αυτές τις προσπάθειες. Κάναμε και μια εκδήλωση το περασμένο Σάββατο που εγώ έστειλα έναν συνεργάτη μου να παραστεί και οργανώσαμε αυτή την ιστορία. Γιατί ήθελα να δείξω ότι πραγματικά νέα παιδιά μπαίνουν στην πρωτοπορία αυτής της προσπάθειας. Δίπλα του είναι ο Ανδρέας Πανουτσόπουλος. Γεια σας, Ανδρέα. Καλησπέρα σας, κύριε Χαρδαβέλα, και ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή. Και εγώ ευχαριστώ που ήρθατε. Ο Ανδρέας Πανουτσόπουλος είναι επίσης φοιτητής στην ομάδα Κέντρων Αναζητήσεων του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Και δίπλα του είναι ο Παύλος Μανολούδης. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ο Παύλος είναι μέλος της κοινότητας αναζήτησης του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και επίσης μέλος στην ιστοσελίδα μεταφυσικό.gr. Και δίπλα του είναι ο Χάρης Τόμος. Καλησπέρα σας. Γεια σου, Χάρη. Ο Χάρης είναι μέλος της κοινότητας αναζήτησης Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και συνεργάτης των περιοδικών Strange και Μυστική Ελλάδα. Φοιτητής που είσαι? Στο τμήμα Στατιστικής και Αναλογιστικής Επιστήμης. Στατιστικής και Αναλογιστικής Επιστήμης, εσύ? Στο ίδιο ακριβώς τμήμα, Στατιστική και Αναλογιστική Επιστήμη. Στο τμήμα Τεχνολογίας Γεωπονίας. Τεχνολογία της Γεωπονίας. Ζωικής παραγωγής του Τεϊσίνδου. Και? Ζωικής παραγωγής του Τεϊσίνδου. Πολύ ωραία. Εσύ? Στο τμήμα Πληροφορικής. Παιδιά του μέλλοντος. Βλέπετε ότι οι επιστήμες που ασχολούνται δεν είναι ούτε νομικά ούτε ιατρική, είναι επιστήμες του μέλλοντος. Δεν θέλω να είστε καθόλου αμίλητοι και καθόλου γλάστρες σε αυτήν την εκπομπή. Θέλω να συμμετέχετε, έχετε μικρόφωνα κάπου, έτσι δεν είναι, έχετε μικρόφωνα. Στη διάρκεια της κουβέντας και σε όσον αυτό που θα βλέπετε μπορείτε να παρεμβαίνετε, να ρωτάτε, να προσθέτετε, να παρατηρείτε, να με βρίζετε, να τα κάνετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, να ξεκινήσω από τον κύριο Παπαγεωργίου, το Μινά. Τι στόχους έχει η ομάδα δική σας που κάνετε στη Σάμο, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου? Κοιτάξτε, η ομάδα αυτή δημιουργήθηκε το Μάρτιο του 2003 από άτομα τα οποία είτε είχαν περισσότερη είτε λιγότερη σχέση σχετικά με αυτά τα θέματα. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια μέλη της ομάδας τα οποία ασχολούνται χρόνια τώρα και κάποια τα οποία απλά τους ενδιέφεραν αυτά τα θέματα και ήθελαν να μπουν. Η ομάδα αυτή δημιουργήθηκε για να μεταδώσει, έτσι όπως το λέτε και εσείς αρκετές φορές, το μικρόβιο αυτό της αναζήτησης στο υπόλοιπο πανεπιστημιακό κοινό, αλλά είχε εξ αρχής και στόχο
να μπορέσει να συνεργαστεί και με τους ντόπιους κατοίκους, κάτι που το έχει προσφέρει, πιστεύω. Υπάρχει έδαφος, βλέπετε να υπάρχει έδαφος. Ναι, και αυτό το βλέπουμε από εκδήλωση σε εκδήλωση, υπάρχει περισσότερη συμμετοχή από τους ντόπιους. Έρχονται δηλαδή. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Στη Σάμο να υπάρχει κόσμος ο οποίος μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Σίγουρα, γιατί όπως ξέρετε είναι και μικρή κοινωνία εκεί στο Κάτω, στο Πανεπιστήμιο. Αυτό το λέω. Και γιατί επειδή είναι μικρή κοινωνία και επειδή λίγο τα θέματα αυτά είναι ακόμη, ξέρετε, αντιμετωπίζουν με μια έτσι, δυσαρέσκεια μερικοί άνθρωποι. Με την έννοια ότι αυτοί που ασχολούνται μπορεί να είναι και γραφικοί λιγάκι, μπορεί να είναι και λίγο τρελαμένοι. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό αυτό που λέτε, ότι στη Σάμου ο κόσμος πλησιάζει αυτή την προσπάθεια. Να πάμε και λίγο στη Θεσσαλονίκη με τον κύριο Παύλο Μανολούδη. Για πέστε μου. Εσείς επίσης στη Θεσσαλονίκη ξεκίνησατε την προσπάθεια πότε? Είναι περίπου εδώ και ένα χρόνο που είχαν ξεκινήσει, δηλαδή το Δεκέμβριο του 2003 είχαν ξεκινήσει οι συζητήσεις και το καταστατικό ίδρυσης υπογράφηκε το Φεβρουάριο του 2004. Εσείς είσαστε από ό,τι βλέπω εδώ κέντρο αναζήτησης. Κοινότητα αναζήτησης. Είστε πολλοί ή είσαστε λίγοι? Αρκετοί είμαστε, δηλαδή περίπου 20 άτομα και περισσότεροι. 20 άτομα και περισσότερα. Πώς σας έχει αντιμετωπίσει και η φοιτητική κοινότητα και η πανεπιστημιακή κοινότητα, με την έννοια των καθηγητών εννοώ? Με τους καθηγητές δεν είχαμε και ιδιαίτερη επαφή μέχρι στιγμής, δηλαδή άμεση επαφή. Αν και με όσους είχαμε μέχρι στιγμής ήταν οι περισσότεροι κατά με θετικοί. Ναι, ενθουσιασμένοι κιόλας με το έργο. Υποψιασμένοι? Όχι, ενθουσιασμένοι. Άλλωστε εμείς έχουμε στόχο γενικά την αναζήτηση ανάμεσα στο μετέχμιο της επιστήμης και των νέων ιδεών γενικότερα. Μπράβο, χαίρομαι πάρα πολύ. Πώς τα ακούτε όλα αυτά εσείς, κύριε Κουλούρη, που είστε καθηγητής σε νέα παιδιά?